Βρισκόμαστε στον άλλο τρόπο. Γιατί άλλος τρόπος, Ελισάβετ Λίγιορκα? Αυτό το όνομα το σκέφτηκε ο Γιώργος, ο άλλο μέλος του συνεταιρισμού, γιατί ψάχναμε να βρούμε έναν άλλον τρόπο που θα μπορούμε να βιοποριστούμε και να εργαστούμε. Έναν τρόπο, ένα μέρος τέλος πάντων που θα είναι ανοιχτό και στον κόσμο, που θα μπορείς να βιοπορίζεις αλλά να κάνεις συγχρόνως και άλλα πράγματα που γεμίζουν εσένα, την ψυχή σου, τον κόσμο γενικότερα. Δηλαδή, πιο ανθρώπινες συνθήκες, άλλη λογική συνεργασία. Είναι στα χέρια σου, ναι, αποφασίζουν, είναι ομόφωνες οι αποφάσεις που παίρνονται από τη συνέλευση για όλα τα πράγματα. Είστε 5 άτομα που συμμετέχετε. Ναι. Και οι 3 λειτουργίες που συμπυκνώνουν όλη αυτή τη το προφίλ αυτής της, του εγχειρήματος. Το ένα κομμάτι έχει να κάνει με ένα παντοπολείο. Τα προϊόντα είναι από μικρούς συνεταιρισμούς, mm-hmm. μικρούς παραγωγούς ή κινήματα ή δίκαιο και αλληλέγγυο εμπόριο. Είναι τις δύο ΜΕ, είναι δίκαιο αλληλέγγυο εμπόριο Πολύμπερο Μοντελ Πουέντε, είναι μικρή παραγωγή πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ προσεγμένα τα πράγματα που μπαίνουν, δηλαδή δεν μας ενδιαφέρει να μπει κάτι γρήγορα. Θα ψάξουμε πολύ μέχρι να το βάλουμε, ας πούμε. Και ξεκίνησε σαν ανησυχία καταναλωτών πιο πολύ αυτό. Δηλαδή, η σωστή τροφή και ένας αξιοπρεπής τρόπος διαβίωσης πρέπει να απευθύνεται στον κόσμο από τη μέση και κάτω, όχι από τη μέση και πάνω. Mm-hmm. Γι' αυτό και υπάρχει ένα διαχειριστικό σε όλο αυτό το εγχείρημα του παντοπολείου. Και είπαμε ότι αν στηριχτεί αυτό από τον κόσμο, θα συνεχίσει να υπάρχει και να εμπλουτίζεται. Και εσύ, παρόν, και τελικά συνεχίζει και εμπλουτίζεται. Αυτό είναι ένα κομμάτι. Ένα άλλο κομμάτι είναι οι δράσεις. Υπάρχει ένας χώρος και θεωρήσαμε ότι μπορούμε να τον αξιοποιήσουμε, είναι χρήσιμος για όλους. Γίνονται σεμινάρια. Σκακιστικός όμιλος ΣΑΧ. Υπάρχει, στεγάζεται ο σκακιστικός όμιλος ΣΑΧ, γίνονται διάφορα τουρνουά, γίνονται διάφορες δράσεις. Από γιορτές που έχουν νόημα να μάθουν, ας πούμε, στα παιδιά την πραγματική, ας πούμε, πώς ξεκίνησε, ας πούμε, η μέρα της μητέρας, έγινε μια εκδήλωση, τέτοια πράγματα. Και γίνονται ελεύθερα αυτά. Το τρίτο κομμάτι, ας πούμε, της επιχείρησης είναι το πιο, αν το θέλετε, βιοποριστικό κομμάτι, το οποίο έχει να κάνει με την έκδοση μιας σειράς σκακιστικών βιβλίων, μεταφράζονται από τον Γιώργο που είναι σκακιστής, και με ένα οικολογικό παιχνίδι που γίνεται εισαγωγή από Ιταλία, το οποίο είναι ένα παιχνίδι κατασκευών, είναι οικολογικό, και το μεταποιούμε, ας πούμε. Και έτσι καταφέρνετε και μπορείτε να συνεχίσετε και τα άλλα δύο κομμάτια, ναι, της ιδέας. Ναι. Δεν υπήρχε εξοικείωση του κόσμου με αυτή την ιδέα του να διαχειρίζεσαι τα πράγματα μόνος σου. Αλλά εμείς βλέπουμε ότι το βλέπει θετικά και του αρέσει γενικά έτσι και εμάς μας αρέσει πάρα πολύ. Μέχρι να κάνετε αυτό, με τι ασχολούσασταν? Εγώ δούλευα σε μια τεχνική εταιρεία, σαν τεχνολόγος μηχανικός. Mm-hmm. Προσπαθώντας να αντιμετωπίσετε την κρίση, βρήκατε τον άλλο τρόπο. Βρήκαμε έναν άλλον τρόπο. Ναι. Όπου εκφράζετε πάλι και το δυναμισμό σας, τη συγκρότησή σας, τα ταλέντα σας, θέλω να πω. Σε μια άλλη δυναμική όχι στη δυναμική μιας εταιρείας που έχει, όποια εταιρεία και να είναι αυτή, έχει στεγανά, έχει άλλα πράγματα, έχει τα πράγματα της αγοράς. Εδώ δεν θέλουμε να δουλεύουμε απόλυτα με τους κανόνες της αγοράς, να το πω έτσι. Είναι μια άλλη αγορά. Mm-hmm. Είναι μια εναλλακτική, ας πούμε, αγορά, όπως είναι και πολλά πράγματα που βρίσκονται εδώ. Ο κόσμος ανανεώνεται? Ναι. Δεν είναι πάντα οι ίδιοι άνθρωποι? Υπάρχουν οι σταθεροί, της γειτονιάς. Υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι μας βρίσκουν κατά διαστήματα και εμπλουτίζεται η παρέα, ας πούμε. Είναι ένα ταξίδι, λοιπόν. Ναι. Πείτε μας και για τις άλλες δραστηριότητες. Βλέπω ότι συλλέγετε ρούχα για τους πρόσφυγες. Ναι. Τώρα συλλέγουμε πράγματα γενικά για τους πρόσφυγες, για την ειδωμένη. Υπάρχει ένα κομμάτι το οποίο έχει βιβλία, σαν δανειστική, ας πούμε, βιβλιοθήκη λειτουργεί. Mm-hmm.
Δηλαδή, όποιος θέλει φέρνει βιβλία και όποιος θέλει το παίρνει, το διαβάζει, το ξαναγυρίζει. Mm-hmm. Δηλαδή, το βιβλίο είναι κάτι που πρέπει να κινείται. Ναι. Στην ίδια λογική υπάρχουν παιχνίδια που μπορεί να φέρει κάποιος ένα παιχνίδι, το πάρει ένα άλλο παιδάκι. Υπάρχουν παιδάκια τα οποία έρχονται να μας κάνουν εδώ παρέα και παίζουν τη γειτονιά. Έχει CD, δηλαδή έχει και ένα τέτοιο κομμάτι. Πράγματα που γυρνάνε μεταξύ μας για, για να μένουν ζωντανά, ας πούμε. Και στο Παντοπολείο όλοι είναι μικρή παραγωγή. Ναι, είναι μικρή παραγωγή. Είναι προσεγμένα προϊόντα. Και κάνετε και κοινές παραγγελίες με το Bioscope. Ναι. Όταν είναι εισαγωγή. Το δίκαιο και αλληλέγγυο εμπόριο που συνεργαζόμαστε δηλαδή. Είναι ένα κομμάτι που συνεργαζόμαστε και παραγγέλνουμε μαζί πράγματα. Έχουν γίνει μαθήματα κιθάρας, γίνονται μαθήματα ζωγραφικής, έχουν γίνει μαθήματα σκάκι, μαθηματικών. Και αυτά γίνονται από ανθρώπους φίλους του συνεταιρισμού, οι οποίοι θέλουν να διαθέσουν 2 ώρες από τη ζωή τους. Αυτό. Και ο κόσμος, η γνώση γενικά είναι κάτι που πρέπει να κινείται ελεύθερα. Mm-hmm. Αυτή είναι η δική μας θέση. Δίνεις γνώση ελεύθερα. Και έτσι πρέπει να μεταδίδεται. Αυτό προσπαθήσαμε ή προσπαθούμε να κάνουμε τέλος πάντων, στο μέτρο των δυνατοτήτων μας πάντα. Ωραία, σας ευχόμαστε πολύ καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ.